Γεια σας φίλοι και φίλοι του YouTube, Alexander Gamer εδώ και πάλι Minecraft, πάλι 15 βίντεο Minecraft σε μια μέρα θα κάνω. Αλλά εντάξει, για την εβδομάδα έχω κλείσει βίντεο. Κάνω και... τι να κάνω σύρκτα σε break 1. Κάνω break 1. Σύρκτες. Εδώ. Fire Protection 2. Knockback. Εδώ. Punch. Bow, έχω μια χαρά bow. Protection. Το μοναδικό είναι που έχω από εδώ. Είναι αυτά. Εντάξει, τώρα έχω... θα έρθω να κάνω και λίγα breaking και chat για τους φίλους μου, αλλά θα μου χαρώ. Κάνω δωράκια. Για ένα μαλακία. Δεν πειράζει. Κάμε σάμος. Εντάξει, εδώ είναι το άνφιλ. Πάρω να δω πώς μπορώ να κάνω αυτό εδώ πέρα. Ιωπι. Αφού είχα 3 βιβλία πάνω μου. Πήγε το. Μήπως άφησα ένα εδώ μέσα. Λόγω μήπως. Κάνω και τσάντι για τους φίλους μου. Έχω μία. Για τον Ντόμι θα είναι αυτό. Κάνω δωράκι στον Ντόμι. Κάνω ένα δικό μου sword και θα το δώσω Τόμι. Θα το πέρα το Τόμι. Λέω εγώ. Ή όχι. Θα ψάξω καινούργια και θα κάνω. Λέω ότι θα μου τύχουνε chance. Δεν πάμε αρχικά. Από μπουκ είναι αυτό. Σέρνες είναι. Και αυτό που μπουκ είναι. Έχω εγώ δικό μου σπαθί να κουμπακέρα. Diamond. Με full διαμάντα. Κουράδες. Να κάνουμε δωράκια. Τόσο δύσκολο παίζει να είναι. Γιατί βρέχει τόσο πολύ στο Minecraft. Έχω ανοίξει τα level. Τρόμαξα. Blast Protection 3. Του αρέσει το Tommy. Γιατί μου τύχα. Δεν σπάει. Έχει λίγο και τα δικά μου enchant. Θα ρωτήσω ένα. Θα βάλω τη δικιά μου πανοπλία.
αγοράσει πάρα πολλά διαμάντια. Θα πάρω τώρα ένα stack iron. Ναι, δωράκια είναι τα παιδιά. Να, νομίζω ότι έχω μέσα δόσεις. Δεν έχω σάιγκεν. Λίγα τέτοια και λίγα τέτοια. Θα φτιάξω ένα τέτοιο, πόσο ένα block of iron έφτιαξα. Μαλάκας. Συγγνώμη παιδιά που βούλησα πάλι, αλλά δεν αντέχω. Χέρι. Ναι. Που, εδώ. Εντάξει, ακριβώς όσο θέλαμε. Πέρα θα είναι δώρο. Για το 69. Δώρο για σκίζορ. Δώρο για μαλακία 58. Επόμενο. Μ' αρέσει. Βίντεο πήγαινε σε εκεί. Πρέπει να βάλω φωτισμό εδώ μέσα. Και πού πήγαν τα τόρτις μου. Κάπου θα αφήσω τα τόρτις μου. Σαν πολύ μαλάκας. Σαν πολύ κακό παιδάκι που είμαι. Πού είναι τα τόρτις. Κάτσε τον Αλεξάνδρ, βρες τα τόρτις μου. Για να ξεκινήσουμε. Πέρα, πίσω το σπαθί μου, το παλιό, και αυτό το chest plate. Τι ήθελε πάντα ο Τόνι. Εδώ πέρα θα αφήσω αυτό και αυτό. Και στον σκίζο θα αφήσω αυτό. Και 3 διαμαντάκια. Τώρα που δεν έχω διαμαντία πλέον. Και είναι έτοιμα. Έτοιμα τα δώρα. Πώς είναι το crafting table. Φτιάξω λίγο το design. Κοίτα. Τώρα θα το κάνω το design. Θα δείτε πόσο γαμώτο θα γίνει το design. Πάμε πάνω. Τώρα και τώρα σκίζω αυτό το πάρει το δικό του δώρο. Σε αυτά τις μπαίνω. Άρα πώς έχει τόσο πολλά.
Είμαι χαζός. Παιδιά, όλη αυτή η εβδομάδα θα κλείσει με βίντεο Minecraft και ό,τι άλλο είδατε το κανάλι. Πάμε πάνω. Και δεν έχω τελειώσει ακόμα εδώ κάτω. Γιατί δεν τελείωσα, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εντάξει, γαμώτο θα βγει. Και παιδιά, πιστεύω πως αυτά θα είναι τα βίντεο της εβδομάδος. Έβγαλα καινούργια σειρά Pokemon, έχω βγάλει καινούργια σειρά Headball. Έχω και άλλες σειρές multiplayer. Και όσοι θέλετε στο Headball, κάντε με τέτοιο. Άμα θέλετε, κάντε με, πώς το λένε, invite. Θα σας δω και άμα είναι, σας βάζω.